Γεια σας, είμαι η Ειρήνη. Έψαχνα να βρω μια καλή διατροφολόγο. Ρώτησα εδώ στη γειτονιά, γενικά πάνω κάτω, αν υπάρχει κάποια κοπέλα και γνώρισα την Ειρήνη Κωνσταντάκου. Κάποια μέρα είδα τη μαμά της δίπλα, γιατί μένουμε δίπλα, και της φώναξα ότι ήθελα να μιλήσω με την κόρη της και αν μπορεί να με αναλάβει, γιατί τότε ήθελα να χάσω κάποια κιλά που είχα από την πρώτη μου εγκυμοσύνη και ήθελα να προχωρήσω σε γάμο βάφτιση μαζί και ήθελα να πάω κούκλα στο γάμο και στη βάφτιση μαζί. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μου, είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για το διαβήτη εκκίνησης. Γι' αυτό έχω εδώ τη φίλη μου και αγαπημένη μου πελάτησα, την Ειρήνη, είναι και στην ονόματι, για να μιλήσουμε για το διαβήτη εκκίνησης. Πάμε όμως να δώσουμε τον ορισμό. Τι είναι ο διαβήτης εκκίνησης? Το λέει και η λέξη, είναι ο διαβήτης ο οποίος εμφανίζεται κατά τη διάρκεια της εκκίνησης και συνήθως υποχωρεί μετά την εγκυμοσύνη. Όμως, οι γυναίκες, άκου τα Ειρήνη για να μαθαίνεις, που αναπτύσσουν διαβήτη εκκίνησης έχουν αυξημένες πιθανότητες 2 στις 3 επόμενες προσεχείς κοίησης. Υπάρχει αυτή η πιθανότητα να επανεμφανιστεί. Ωστόσο, λίγες γυναίκες τι μπορεί να γίνει? Να γίνει έναρξη διαβήτη τύπου 1 ή 2 κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και αυτό έρχεται σε σύγχυση με το διαβήτη εκκίνησης. Και πώς το διαχωρίζουμε αυτό? Είναι πάρα πολύ εύκολο μετά την εγκυμοσύνη, αν χρειάζεται να συνεχιστεί η αγωγή για το διαβήτη ή όχι. Ωστόσο όμως, πολλές γυναίκες μετά το διαβήτη της κοίησης ενδέχεται και μελλοντικά να εμφανίσουν διαβήτη τύπου 2 και αυτό είναι που μας ανησυχεί εμάς, καθώς έχουν ένα κοινό μηχανισμό, την ινσουλινοαντίσταση. Πώς το αντιμετωπίζουμε αυτό? Κάνοντας βασικές αλλαγές στη διατροφή και στο lifestyle τους, έτσι ώστε να προλάβουμε το διαβήτη μετά το διαβήτη της κοίησης. Πάμε να δούμε όμως ποια είναι η πρόληψη. Η πρόληψη είναι να έχουμε ένα ιδανικό βάρος πριν τη σύλληψη, δηλαδή πριν μείνουμε έγκυες. Αλήθεια, Ειρηνάκη μου, πόσα κιλά πήρες μέχρι τώρα στην εγκυμοσύνη? Πες μας δηλαδή και σε ποιο μήνα είσαι? Είμαι στον 1ο μήνα, κοντεύω τώρα. Με το καλό παιδιά, με ένα πόνο. Να βγει ο babies. Έχω πάρει σε σύνολο 5 κιλά. 5 σε 9 μήνες, έτσι. Ενώ ξεκίνησα με αρκετά κιλά στην αρχή όταν έμαθα ότι ήμουν έγκυος, αλλά με τη διατροφή που έκανα έχω πάρει μόνο 5 κιλά. Και χάρη στη διατροφολόγο την Ειρήνη Κωνσταντάκου. Αγάπη μου, θέλω να πεις λοιπόν στον κόσμο που μας παρακολουθεί, στους αγαπημένους μας φίλους, ποιες αλλαγές έκανας στη διατροφή σου? Έπρεπε να κάνω 6 γεύματα την ημέρα, έπρεπε να αλλάξω, να μην έχω ψωμί με ζάχαρη ή να έχω τα ζυμαρικά μου να είναι ολικής αλέσεως. Τα φρούτα μας. Να τρώμε συγκεκριμένες ώρες. Να τρώμε συγκεκριμένες ώρες. Και το νεράκι μας, έτσι. Πίνεις νερά? Αρκετά νεράκια. Η Ειρήνη είναι πολύ καλή πελάτησα, διότι έπινε και από πριν πολύ νερό, οπότε σε αυτό δεν είχαμε θέμα. Επίσης, αυτό που θέλω να προσθέσω εγώ είναι πάρα πολύ σημαντικό και η άσκηση, εφόσον έχουμε την συμφωνία του γιατρού μας, έτσι. Γιατί κάθε γυναίκα έχει και διαφορετική εγκυμοσύνη, οπότε πρέπει να το ρυθμίσουμε. Ειρήνη, είναι ο διαβήτης της κοίησης επικίνδυνος? Βέβαια, πώς δεν είναι. Και για μένα και για το μωρό, αλλά προπάντων για το μωρό που μπορεί να μην παίρνει σωστό το βάρος του, να μην έχει να μην έχει το απαραίτητα υγρά που πρέπει να έχει, να μην μεγαλώνει σωστά. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Είναι όμως ακριβώς ζωτική σημασίας η αντιμετώπιση του. Και ποιος είναι ο στόχος μας? Να έχουμε τα επίπεδα γλυκόζης της Ειρήνης, δηλαδή μιας γυναίκας που είναι σε διαβήτη εκκίνησης, με μία γυναίκα η οποία δεν έχει, δηλαδή τα ίδια επίπεδα γλυκόζης και στο διαβήτη εκκίνησης με μία γυναίκα που δεν έχει διαβήτη εκκίνησης. Πώς την αντιμετωπίζουμε? Θέλουμε εξατομικευμένο πρόγραμμα διατροφής, διότι είναι συγκεκριμένες οι θερμίδες, είναι συγκεκριμένα τα θρεπτικά συστατικά. Όσοι δεν έχετε δει τα επεισόδια για την κοίηση, γιατί είναι πολύ συγκεκριμένα αυτά που πρέπει να κάνουμε όταν είμαστε σε κατάσταση ενδιαφέρουσας, μπορείτε να τα δείτε εδώ. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό οι ώρες των γευμάτων, ο τρόπος που τα μαγειρεύουμε, ο γλυκαιμικός δείκτης, όπως επίσης είναι πολύ σημαντική και η προγραμματισμένη φυσική δραστηριότητα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πρέπει καθημερινά να έχουμε μέτρηση της γλυκόζης και σαφώς οι ενέσεις της ινσουλίνης. Είναι έρχομαι σε σένα. Θέλω να μοιραστείς εδώ με τους αγαπημένους μας που μας παρακολουθούν, να μου πεις γιατί ήρθες σε μένα και
αν πρέπει κάθε εγκυμονούσα με διαβήτη κύσης να πηγαίνει σε ένα διαιτολόγο-διατροφολόγο. Όταν έμαθα ότι ήμουν έγκυος και ξεκίνησα την εγκυμοσύνη, θεώρησε ο γιατρός, λόγω που είχα και στην πρώτη μου εγκυμοσύνη, στο τέλος βέβαια είχα ανεβάσει ζάχαρο, θεωρούσε ότι έπρεπε να ασχοληθώ πολύ προσωπικά με αυτό το θέμα, γιατί από την αρχή της εγκυμοσύνης μου αυτή είχα ζάχαρο και έπρεπε να μπω σε μια διατροφή και να με παρακολουθούν και ενδοκρινολόγοι και διατροφολόγοι για να έχω ένα σωστό αποτέλεσμα σε μια εγκυμοσύνη σωστή. Κοριτσάκι μου, θέλω να μας πεις λοιπόν, από αυτά που ξέρεις, από αυτά που έχεις πει και με τον γιατρό σου, ποιοι είναι οι κίνδυνοι που έχουμε στη διαβήτη κύσης. Η κίνδυνος στην εγκυμοσύνη υπάρχει να έχεις μια αποβολή, μπορεί να έχεις μια προεκλαψία στο μωρό και να γεννήσεις με καισαρική. Και να γεννήσεις και με καισαρική. Εξαιτίας της μακροσωμίας. Οπότε και η μακροσωμία είναι ένας λόγος. Επίσης μπορεί να έχουμε νεογνική υπογλυκαιμία, μπορεί να έχουμε υπερχολιερθρονεμία, σύνδρομο αναπνευστικής νεογνικής δυσχέρειας, αλλά και εμβρυϊκό θάνατο. Και τώρα θα με ρωτήσεις εσύ, κινδυνεύει το παιδάκι που θα μεγαλώσω να έχει διαβήτη? Δεν ήταν αυτό μια από τις ανησυχίες σου? Ήταν μια ανησυχία μου, γιατί από την αρχή όταν μου είπε ο γιατρός ότι πρέπει να παρακολουθούμε από διατροφολόγο και από τους ενδοκρινολόγους, έχεις μια ανησυχία μέχρι το τέλος της εγκυμοσύνης, δεν το συζητώ, και γι' αυτό πρέπει να έχεις μεγάλη προσοχή. Μελλοντικά όμως, για να μην ανησυχείς για το αγγελουδάκι σου, περιμένουμε αγόρι, αγορομάνα και το πρώτο αγόρι και το δεύτερο αγόρι. Τι πρέπει, οι μελέτες τι μας λένε? Ότι υπάρχει αυξημένος κίνδυνος να έχει μελλοντικά, σαν ενήλικας έτσι το μωρό, όταν θα γίνει ενήλικας, υπάρχει αυξημένος κίνδυνος παχυσαρκίας, σαχαροδιαβήτη τύπου 2, αλλά και υπέρτασης. Όμως, όταν έχουμε ένα υγιές σωματικό βάρος, κάνουμε σωστή διατροφή και άσκηση, δεν έχουμε κανένα λόγο ανησυχίας. Άρα μην ανησυχείς, μια χαρά λεβέντης θα είναι. Εγώ θα τον αναλάβει, όλη την οικογένεια. Εγώ θα τις πάρω. Εννοείται. Αγαπημένοι μου, σε ευχαριστώ που ήρθατε στην εκπομπή μου. Και εγώ σας ευχαριστώ που με βοηθήσατε σε αυτό το δύσκολο θέμα της εγκυμοσύνης, ειδικά με το ζάχαρο. Γιατί στην πρώτη μου εγκυμοσύνη δεν είχα κανένα πρόβλημα, μόνο στο τέλος. Αλλά σε αυτήν δηλαδή τώρα γνωριστήκαμε. Ναι. Τώρα όλα θα πάνε καλά. Καλή ελευθεριά, με το καλό. Ευχαριστώ, Ειρήνη. Να είσαι καλά. Λοιπόν, εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Ωστόσο, αν δεν έχετε εγγραφεί στο κανάλι μου, μπορείτε να το κάνετε τώρα και να πατήσετε την καμπανούλα. Αν έχετε απορίες σε σχόλια σχετικά με το διαβήτη κύσης ή θέλετε να μιλήσετε στη Μανούλα, θα το αφήσετε κάτω από το βίντεο και θα σας απαντήσει η άλλη Ειρήνη, το ετερόν μου. Λοιπόν, ωστόσο, μπορείτε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Και εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Και σας επισυνάπτω ότι μπορείτε άμεσα να μιλήσετε με την Ειρήνη Κωνσταντάκου, γιατί είναι όντως η καλύτερη διατροφολόγος. Σας βοηθάει πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας! Γεια σας!